Φίλοι μου, καλησπέρα σας. Σήμερα θα φτιάξουμε χυμό από φρέσκια φύλλα αλόης. Εδώ έχω παραγγείλει τα φύλλα από την Κρήτη. Μας έχουν έρθει από έναν παραγωγό στην Κρήτη, ο οποίος έχει φρέσκα φύλλα αλόης, πόσιμα, τα οποία έρχονται πάρα πολύ γρήγορα και σε πάρα πολύ καλή τιμή. Μέσα στο site έχω γράψει ακριβώς ποια είναι η διεύθυνση του site τους και πώς μπορούμε ακριβώς να τα παραγγείλουμε και να έρθουν πάρα πολύ γρήγορα κοντά μας, χωρίς πολλά έξοδα. Αυτή τη στιγμή έχω κόψει άλλο ένα φύλλο αλόης, το έχω τοποθετήσει μέσα στο blender μου και έχω κρατήσει άλλο ένα φύλλο για να σας δείξω πώς ακριβώς κόβεται, πώς ακριβώς καθαρίζεται και τοποθετείται μέσα στο blender για να χτυπηθεί με τα υπόλοιπα υλικά. Γιατί έχω βάλει δύο φύλλα αλόης. Κανονικά κάθε φύλλο περίπου ζυγίζει γύρω στο 1 κιλό. Τα συγκεκριμένα φυλλαράκια, επειδή λόγω καιρού είχε βρέξει και είχαν βγει λίγο πιο μικρά τα φύλλα τους, είναι γύρω στα 750 γραμμάρια το καθένα. Γι' αυτό λοιπόν θα βάλουμε δύο φύλλα μέσα. Ξεκινάμε λοιπόν τη διαδικασία, βγάζουμε την ετικέτα, κόβουμε την άκρη και από τη μία μεριά και από την άλλη και μετά αρχίζουμε και κόβουμε σε κομμάτια, κάθετα, για να μπορέσουμε να το καθαρίσουμε πιο εύκολα. Ξεκινάμε λοιπόν. Το τοποθετούμε κάθετα. Κόβουμε τις άκρες για να φύγουν τα αγκαθάκια τους και όπως έχουμε τη μία μεριά, σας το έχω καλύτερα έτσι, βάζουμε το μαχαίρι μας και αρχίζουμε και κόβουμε σιγά σιγά κάθετα τη φλούδα. Θέλει να πάει κοντά, να το έχουμε λίγο πιο κοντά, για να μην πάρει όλη την αλόη μαζί, δηλαδή και η μισή αλόη πεταχτεί. Να είναι σύριζα το μαχαίρι μας. Το συγκεκριμένο βέβαια μαχαίρι είναι αρκετά κοφτερό και θέλει μεγάλη προσοχή όταν το κόβετε, για το λόγο ότι επειδή έχει το τζελ και γλιστράει, είναι πάρα πολύ εύκολο να κοπούμε. Για αρχή, κατεβάζουμε την άλλη μεριά κάτω, ανασηκώνουμε λίγο το κομμάτι και αρχίζουμε και κόβουμε πάρα πολύ σιγά, με αργές κινήσεις, τοποθετούμε πάντα κάθετα και κόβουμε προς τα κάτω. Το γυρνάμε από την άλλη μεριά. Βασικά όπως εξυπηρετεί τον καθένα, αλλά εγώ πιστεύω ότι αυτός είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Βάζουμε και από αυτή τη μεριά. Εδώ είναι λίγο δύσκολο να κοπεί, οπότε να σηκώνουμε λίγο, σηκώνουμε και κόβουμε κάθετα. Αν τυχόν έχουν μείνει υπολείμματα καθαρίζουμε, γιατί δεν θέλουμε να μείνει αυτή η πρασινάδα. Το κόβουμε στη μέση και το τοποθετούμε στο blender. Πάμε για το άλλο κομμάτι μας. Ξανά όπως είπαμε κάθετα. Και από την μία μεριά και από την άλλη. Βάζουμε το μαχαιράκι σύριζα. Κόβουμε κάθετα. Εγώ σας το κάνω λίγο πιο γρήγορα γιατί έχω συνηθίσει πλέον τον τρόπο, αλλά και πάλι δεν πάβει να πρέπει να έχουμε προσοχή. Καθαρίζουμε εδώ στο πλάι. Το κατεβάζουμε κάτω, το ανασηκώνουμε λίγο. Τοποθετούμε πάλι κάθετα. Για να το πούμε. Πάλι το ίδιο από εδώ. Σιγά σιγά προσεκτικά. Κάθετα. Το τζελ γλιστράει αρκετά. Απ' τη μία είναι καλό ότι έχω κοφτερό μαχαίρι, αλλά απ' την άλλη είναι πιο επικίνδυνο. Εδώ στο πλάι, τα πρασινάκια αυτά που έχουν μείνει, καθαρίζουμε. Εδώ.
τοποθετούμε μέσα στο blender μας. Πιστεύω ότι το καταλάβατε, δεν είναι τίποτα δύσκολο, είναι πολύ εύκολο να γίνει. Και τι πιο απλό, να φτιάξει ένα απλό φυσικό χυμό αλόης, χωρίς έξτρα συντηρητικά που πουλάνε στα ίδια υγιεινή διατροφής, βιολογικά, και τον έχουν τον χυμό το συγκεκριμένο πανάκριβο. Το συγκεκριμένο κομμάτι του φύλου της αλόης έχει γύρω στα 8 ευρώ το φύλο. Το οποίο είναι 1 κιλό το κάθε φύλο, συνήθως. Τώρα, σε περίπτωση είναι λιγότερο από 1 κιλό, απλά ο παραγωγός ο συγκεκριμένος σου στέλνει 3 φύλλα. Ελπίζω να το καταλάβετε, δεν είναι τίποτα δύσκολο, είναι πολύ εύκολο να γίνει. Και τι πιο όμορφο είναι να έχουμε ένα φρέσκο χυμό αλόης στο ψυγείο μας για τουλάχιστον μια εβδομάδα. Μπαίνει και το λεμονάκι, το οποίο είναι φυσικό συντηρητικό και το διατηρεί. Κόβουμε λοιπόν πάλι στη μέση, μέσα στην πλέτη μας. Τελειώνουμε. Ξέρω, είναι λίγο βαρύτο να το βλέπετε, αλλά τουλάχιστον βλέπετε και τη διαδικασία. Προσεκτικά είπα, τη ΣΥΡΙΖΑ να φύγει όλη. Μην ξεχνάμε ότι ο χυμός αλόης και γενικότερα η αλόη έχει πάρα πολλές ευεργετικές ιδιότητες στον οργανισμό μας, όχι μόνο σαν πόσιμο, σαν υγρό πόσιμο, αλλά και, όπως ξέρουμε, είναι αντιφλεγμονώδης, είναι για τις παθήσεις, για τα καψίματα, όταν θα πάρουμε ένα φύλλο αλόης και το τοποθετήσουμε πάνω στο δέρμα μας, κατευθείαν επουλώνεται η πληγή. Γενικότερα για την επιδερμίδα μας, και όσοι έχουν προβλήματα γαστρεντερολογικά, τα οποία π.χ. εμένα με διευκολύνει πάρα πολύ που έχω σπαστική κολίτιδα, με διευκολύνει και με χαλαρώνει πάρα πολύ μου επουλώνει μάλλον την τυχόν πληγή που μπορεί να έχει μέσα το στομάχι μου. Λίγο κάθε μέρα, δεν χρειάζεται πολύ, ένα σφινοπότερο σχεδόν την ημέρα. Να πίνουμε, είναι ό,τι πρέπει. Μπορεί να πούμε και λίγο παραπάνω. Αλλά κάνει σε όλα πάρα πολύ καλό. Μας δίνει ενέργεια. Τελειώνουμε με αυτό το τελευταίο κομμάτι. Αυτό ήταν πιο εύκολο να βγει. Τώρα και να μείνει λίγο ζέλ στο φύλλο, τι να κάνουμε. Προσπαθούμε βέβαια. Να το παίρνουμε όπως σας είπα πριν ΣΥΡΙΖΑ, για να μην μείνει προϊόν στο φύλλο. Και βέβαια μπορούμε να κάνουμε με τα φύλλα της αλόης, αφού το κόψουμε δεν τα πετάμε όλα. Τα μεγάλα τα φύλλα τα κρατάμε και τα κάνουμε μάσκα στο πρόσωπο. Είναι πάρα πολύ ωραίο γι' αυτό. Λοιπόν, τελειώσαμε. Τα βάλαμε όλα. Πετάμε λοιπόν και τα υπόλοιπα φύλλα. Έχει μείνει όλο το τζελ. Κάνουμε λίγο τα χέρια. Και αφού τελειώσαμε λοιπόν με το κόψιμο της αλόης, σας φάνε πιο μπροστά το blender, ρίχνουμε γύρω στα 150 γραμμάρια μέλι, γιατί έτσι δυστυχώς δεν πίνεται. Πρέπει να έχει μια γεύση, είναι πολύ πικρό. Μπορούμε να βάσουμε και λίγο καλύτερα. Λοιπόν, ρίχνουμε λοιπόν όλο το μέλι μέσα. Βάζουμε 1 λίτρο νερό.
Μάζεψα και το καπάκι. Ωραία. Τοποθετούμε για λίγη γεύση λίγο ginger. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν έχω φρέσκο, έχω σε σκόνη. Θα βάλουμε τόσο περίπου στη μύτη. Και ελάχιστο, πολύ ελάχιστο, αλάτι μαλαϊών. Και αυτό στη μύτη κιόλας. Βλέπετε εδώ. Και το χυμό ενός λεμονιού. Το έχουμε πάρει το λεμόνι μας τώρα. Να το. Το χυμό ενός λεμονιού. Έχουμε κάνει τα κουκούτσια. Αυτό συγκεκριμένα επειδή και είναι και βιολογικό λεμόνι. Δεν έχει τόσα πολλά, δεν έχει κουκούτσια βασικά. Τα έχω τόσα πολλά κουκούτσια. Βέβαια, ό,τι βλέπουμε, το αφαιρούμε. Είναι πολύ εύκολος τρόπος με αυτό το εργαλειάκι. Αυτό λοιπόν θα το διατηρήσει στο ψυγείο μας για παραπάνω μέρες. Και θα το δώσει και μια γεύση, εννοείται. Τέλεια. Παίρνουμε τα χέρια μας. Κλείνουμε λοιπόν το καπάκι και σιγά σιγά, γιατί όπως βλέπετε είναι μέχρι πάνω το νερό, αρχίσουμε σιγά σιγά και το χτυπάμε. Εδώ βλέπουμε όμως ότι επειδή χύνεται λίγο, θα βγάλω λίγο νεράκι, γιατί δεν θα κάνουμε δουλειά, θα πεταχτεί όλο έξω. Ξανακλείνουμε το καπάκι και το χτυπάμε μέχρι να σπρίσει τελείως. Ανακατεύουμε λίγο γιατί το μέλι δεν έχει πάει παντού, έχει αφρίσει και λίγο. Έχει κολλήσει λίγο στα τυχώματα. Χτυπάμε με λίγη προσοχή. Τώρα αυτό έχει γίνει γιατί έχω βάλει παραπάνω αλόι, γι' αυτό το λόγο. Σιγά σιγά. Λίγο λίγο. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι λοιπόν να το βάλουμε μέσα στο μπουκάλι μας. Δίνουμε το μπουκάλι. Βάζουμε το σκαλοπίτι μας. Και ανοίγουμε το καπάκι. Και βάζουμε το χυμό της αλόης.
Θέλει μια διαδικασία. Αν και, να σας πω την αλήθεια, επειδή αυτό έχει σουρωτήρι, με σουρωτήρι δεν το θέλουμε έτσι. Θέλουμε να μπει όλο μέσα στο μπουκάλι. Οπότε μάλλον θα χρησιμοποιήσουμε άλλο μπουκάλι για αυτή τη δουλειά. Είναι αυτό εδώ. Για να μπορέσει να χωρίσει καλύτερα το χυμό. Έτοιμο. Και το διατηρούμε στο ψυγείο μας για μία εβδομάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλή σας ημέρα.